Έλσα! Θα πεθάνω. Έλσα! Του είσαι ρε. Στα 25 έχεις πεθάνει εσύ. Πάρτε το σημείο. Εγώ θα σε κυνδέψω. Αρχίδια έχεις τιμά. Ηλίθιε! Μη πηγαίνεις στο αρό! Θα σε γαμίσω. Εγώ θα. Εντάξει. Θα έρθω κι εγώ στην κηδεία. Αντώνη, να έρθεις και εσύ από τις σύρες. Θα έρθει ο Αντώνης για τους σύρους. Δεν μπορώ ρε, θα με νεκρή. Στο κινητό σου βγαίνει να πάρω που θέλω, να το κράξω. Πώς πλάκα εδώ. Άντε γαμίσου, θα χαλάω κάρτα για δεξιά. Θα χαλάσω εγώ ρε. Ρε μαλάκα να πάρει φωτό ρε μαλάκα. Κάνει και φυτογάμισε εδώ. Σύρο ρε μαλάκα τη Συρία. Σύρο, Συρία είναι. Σύρο που μου κλέβε. Όνο. Ο Ποντής. Δήμο τσούγκρισε ρε. Ο Ποντής σηκώμενα ρε. Ωραία. Ο μεγάλος. Είχα ονδρή μαλάκα. Ωρε βέτου. Μαλάκα, αν με ξαναπείς σαν τη Βέτου θα σε γαμίσω. Γάμισε τον άρε πως είναι. Τα πέτουμε μαλάκι. Ποιος θα με γαμίσει. Με λένε οντρί. Είχα ονδρή μαλάκα. Ωρε Βέτου. Δεν τραβάς. Κατάλαβα. Δεν τραβάς. Λέμε πόσο είναι μία ρε. Γαμώ τη μάνα σου. Γαμώ τη δικιά σου. Βγάλε μας το μάντρε. Σφαίρω τον Κοσμόπουλο ρε. Ένα, δύο. Δεν φαίνεστε ρε πως δεν έχω καλή. Βάλε φλάς ρε μπας.